Το αυτοκίνητό σας φθήρεται κάθε μέρα χωρίς να το καταλαβαίνετε. Και αν η επιφάνεια μπορούσε να αμυνθεί απέναντι σε όλα αυτά... Η νανοτεχνολογία Lil-Sakar δημιουργεί ένα αόρατο προστατευτικό στρώμα σε μοριακό επίπεδο στις ζάντες και στο εξωτερικό του αυτοκινήτου σας. Αυτό το στρώμα απομονώνει την επιφάνεια από βρωμιά δρόμου, σκόνη και λάσπη, καθώς και από χημικές επιδράσεις. Όξινη βροχή, σκληρά απορρυπαντικά, λάδια και χημικά κατάλοιπα δεν μπορούν να προσκοληθούν. Δεν μπορούν να προκαλέσουν ζημιά. Δεν μπορούν να αφήσουν σημάδι. Οι σταγόνες νερού κυλούν σαν χάντρες πάνω στην επιφάνεια. Η βρωμιά και τα χημικά απομακρύνονται μόλις έρθουν σε επαφή. Ο καθαρισμός γίνεται πιο εύκολος. Η επιφάνεια μένει σαν καινούρια για περισσότερο χρόνο. Με τη Lil-Sakar η προστασία δεν είναι μόνο λάμψη. Είναι αντοχή στον χρόνο, στη φύση και στη χημεία. Γιατί η πραγματική τεχνολογία είναι αόρατη, αλλά αισθητή σε κάθε διαδρομή. Lil-Sakar, κάτι περισσότερο από καθαρισμό. Πραγματική προστασία για όσους αγαπούν το αυτοκίνητό τους.